Καλό μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι. Γεια σας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που μιλάμε και θα ήθελα να ξεκινήσουμε αρχικά με το τι σημαίνει ένας υγρότοπος. Δηλαδή για να μπορούμε όλοι να το καταλάβουμε, να το καταλάβουν και οι τηλεθεατές και τη σημασία βέβαια που έχει η προστασία του. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, οι υγρότοποι είναι πολλά και διαφορετικά οικοσυστήματα. Ουσιαστικά μπορεί να είναι τεχνικά, τεχνητά ή φυσικά. Μπορεί να είναι περιοχές που είναι μόνιμα ή προσωρινά κατακλυζόμενες από νερό. Μπορεί το νερό να είναι στάσιμο ή τρεχούμενο, γλυκό, υφάλμηρο, αλμυρό. Άρα, όπως καταλαβαίνετε, είναι πολλά και διαφορετικά τα οικοσυστήματα που αποκαλούμε υγρότοποι. Το βασικό όμως είναι ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά και για την βιοποικιλότητα, με πολλαπλά ωφέλη και για τους ανθρώπους, και γι' αυτό λοιπόν χρήζουν προστασίας. Να πούμε ότι στη χώρα μας τα πιο συχνά είδη υγροτόπων που μπορούμε να συναντήσουμε, αν και υπάρχουν πολλοί τρόποι να τα ταξινομήσουμε, είναι οι λίμνες, τα ποτάμια, οι τεχνητές λίμνες, οι λιμνοθάλασσες, οι πηγές, τα δέλτα και οι εκβολές. Και τα έλη, συγγνώμη, αυτό το ξέχασα. Άρα, παραδείγματος χάρη, η λιμνοθάλασσα Μεσολογγίου είναι ένα φανταστικό τέτοιο παράδειγμα. Γι' αυτό και είσαστε εκεί. Να πούμε ότι εσείς έχετε ήδη φτάσει στο Μεσολόγγι, όπως είπαμε, ναι, για να κάνετε αυτές τις δράσεις, οι οποίες εκτελήσονται σε διαφορετικές ημέρες. Τρεις ημέρες θα κρατήσει αυτό ή παραπάνω? Είναι τρεις ημέρες. Σε συνεργασία, λοιπόν, όπως προαναφέρατε, με τον φορέα διαχείρισης της λιμνοθάλασσας του Μεσολογγίου και με τη Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης της Ετωλοακαρνανίας, αποφασίσαμε να παίξουμε ένα παιχνίδι με τα παιδιά, το οποίο θα εκτεληφθεί σε τρεις μέρες. Την πρώτη μέρα θα γίνει μια επίσκεψη στο σχολείο τους, δηλαδή αύριο, και θα γίνει μια ενημέρωση για τις αξίες και τις λειτουργίες των υγροτόπων, όπως και συγκεκριμένα για τη λιμνοθάλασσα από τον φορέα διαχείρισης. Στις 2 του μηνός, που είναι και η Παγκόσμια ημέρα υγροτόπων, θα επισκεφθούν τα παιδιά τη λιμνοθάλασσα και η υπεύθυνη στο φορέα διαχείρισης θα κάνει μια ξενάγηση στα παιδιά. Και την επόμενη Δευτέρα θα πάμε πίσω στην τάξη, πάλι στο σχολείο τους, όπου τα παιδιά θα κληθούν να παίξουν ένα παιχνίδι ρόλων. Έτσι λοιπόν η κάθε ομάδα παιδιών θα αναλάβει κάποιον ρόλο από κάποιον εμπλεκόμενο στη διαχείριση ενός υγρότοπου. Παραδείγματος χάρη, ένας ψαράς, ένας κτηνοτρόφος, οι τοπικές αρχές. Η ιδέα λοιπόν είναι, παίρνοντας αυτούς τους ρόλους τα παιδιά, να καταλάβουν πόσο πολύπλοκο είναι να προστατεύσεις τελικά έναν φυσικό πόρο που είναι κοινός για όλους και που έχει τόσο μεγάλη σημασία. Και επίσης να καταλάβουν την αξία του διαλόγου και την αξία της επιστήμης στην επίλυση τέτοιων θεμάτων. Θα φτιάξουν δηλαδή ένα δικό τους πλάνο. Θα διαχειριστούν μάλλον. Ναι. Θα κοιτάξουν να διαχειριστούν. Ακριβώς. Και να ισορροπήσουν τις αντιθέσεις που μπορεί να δημιουργούνται μέσα στη ζωή ενός τέτοιου τόπου, ενός υγροτόπου. Ακριβώς. Δηλαδή η ιδέα είναι, παίρνοντας αυτούς τους ρόλους, να καταλάβουν και τα παιδιά ότι μπορεί να θέλουμε όλοι να προστατεύσουμε τη φύση, αλλά επειδή ο καθένας από εμάς έχει διαφορετικά συμφέροντα, δεν είναι πάντα τόσο εύκολο. Άρα πρέπει πάντοτε να χρησιμοποιούμε τον διάλογο και την επιστήμη για να μπορούμε να επιλύουμε τα προβλήματά μας. Εγώ, επειδή βλέπουμε τώρα, καθώς μιλάμε, βλέπουμε και πολύ όμορφα πλάνα από το Μεσολόγγι, θέλω να μου πείτε 2-3 χαρακτηριστικά που σας έκαναν να πάτε εκεί φέτος, δηλαδή να δώσετε στη λιμνοθάλασσα Μεσολογγίου τη δική σας βάση, θα λέγαμε. Η λιμνοθάλασσα εδώ πέρα στο Μεσολόγγι είναι, καταρχήν, για όποιον δεν έχει επισκεφθεί, είναι πάρα πολύ όμορφος ο τόπος. Επίσης θα πρέπει να πούμε ότι είναι και εθνικό πάρκο και προστατεύεται από την Διεθνή Σύμβαση για την Προστασία των Υγροτόπων που ονομάζεται Ραμσάρ. Στην Ελλάδα υπάρχουν 11 τέτοιοι υγρότοποι, δηλαδή χαρακτηρισμένοι ως υγρότοποι παγκόσμιας σημασίας. Mm-hmm. Το Μεσολόγγι είναι μία τέτοια λιμνοθάλασσα λοιπόν. Και
Πιστεύουμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, ακόμα και για τους ανθρώπους που ζουν εδώ κοντά και τον ζουν τον τόπο καθημερινά, να αντιληφθούν πόσο σημαντικό και πόσο μεγάλος φυσικός πλούτος είναι αυτός που έχουν δίπλα τους. Και πόσο... οικονομικός, ναι, πλούτος, ναι. Γιατί άμα το προστατεύεις και το λειτουργεί σωστά, πως δίδει και οικονομικά. Βεβαίως, βεβαίως. Έτσι είναι και ο στόχος στο παιχνίδι, όπως ο στόχος που θα έπρεπε να έχουμε και όλοι στη διαχείριση των φυσικών πόρων, είναι να εξασφαλίσουμε ότι θα έχει τις σωστές λειτουργίες και για τις επόμενες γενιές. Το καλό είναι ότι το ξεκινάτε από τα παιδιά. Δηλαδή ότι αυτό αφορά εκπαιδευτικές δραστηριότητες, δηλαδή τα παιδιά θα έρθουν κοντά σε όλο αυτό, στην μάθηση, στο να καταλάβουν τη σημασία ενός υγροτόπου, καθώς αυτά είναι που σε λίγα χρόνια θα διαχειρίζονται και πραγματικά όλα αυτά τα πράγματα. Έτσι είναι ακριβώς και νομίζω ότι και εμείς και ο φορέας διαχείρισης θεωρούμε την περιβαλλοντική εκπαίδευση πάρα πολύ βασική, προκειμένου τα παιδιά να αποκτήσουν συμπεριφορές, αξίες, γνώσεις και δεξιότητες απαραίτητες για να αναθεωρήσουν και να αλλάξουν τους σημερινούς τρόπους αντιμετώπισης και να εξελιχθούν σε πολίτες και σε ενήλικες με ολοκληρωμένη περιβαλλοντική συνείδηση. Ακριβώς. Αυτό νομίζω το θέλουμε όλοι. Είναι η ευχή όλων. Μακάρι το μέλλον να είναι καλύτερα όσον αφορά το περιβάλλον. Και να δικαιώσει όλους τους ανθρώπους που αγωνίζονται. Και ενδεχομένως τα νέα παιδιά είναι οι καλύτεροι σύμμαχοι προς αυτή την κατεύθυνση. Έτσι, γιατί οι μεγαλύτεροι κάπου έχουμε χάσει το μέτρο. Είναι αλήθεια, αλλά νομίζω ότι πρέπει πάντα να είμαστε θετικοί και να επενδύουμε στην εκπαίδευση. Είναι πολύ σημαντικό. Ακριβώς, στην εκπαίδευση και στο μέλλον. Κυρία Μονταχάη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια και καλή επιτυχία να ευχηθούμε εμείς από τη μεριά μας. Σας ευχαριστούμε πολύ και καλή συνέχεια.